Καλησπέρα παιδιά, σήμερα κάνουμε άλλο ένα καινούριο βίντεο. Θα παίξουμε NBA Mobile 2017 εδώ στο tablet. Θα ξεκινήσουμε. Ωραία, παίζουμε κανονικό τώρα. Ωραία μουσική. Yo, είναι freestyle. Με λένε DST και γαμάω. Δεν ξέρω που πατάω. Yo. Ναι, yo. Δεν ξέρω τι Βάλω. Ναι, εντάξει. Ξέρουμε τα κουμπιά. Είμαι πάρα πολύ προ, κοιτάξτε κάτι. Fuck. Πω στο βάλα έτσι ο τύπος. Στο βάλα έτσι. Thank you. Το χάσα. Καλό σου. Εντάξει, καλό ήταν. Εντάξει, θα χάσουμε. Ένα. Όπως είχα πει και στο προηγούμενο βίντεο που ανέβασα σήμερα, που ήταν με το πολεμικό, είχα πει ότι θα ανεβάζω συχνά βίντεο και μπορεί να ανεβάζω και 2 την ημέρα. Σπύρο, μιλάς και δεν συγκεντρώνεσαι. Εντάξει, τώρα να βρει shop. Πάρε. Καλά, εντάξει. Το χάσε και πάλι δεν μέτραγε και να μπει. Και το χάσε. Bitches. Fuck a nigga. Μια ζωή. Χάνεται. Παπ μέσα. Oh, it's very nice. Ωραία μουσική. Κάνω freestyle. Δεν θα κάνω τελικά freestyle. Δίνω την μπάλα μπροστά. Πάω για κόλπα. Έλα ρε γαμώτο. Fuck. Ναι. Πού πήγε ρε.
Μέσα. Πω. Πω. Κάνω βίντεο τώρα. Ω. Με πήρε και η γιαγιά να πούμε. Την πάρω πιο μετά. Να πούμε. Δεν θα παίξουμε όλο τον αγώνα. Μέχρι την τρίτη περίοδο. Και τι ηλίθεια μουσική έχει το τάμπλετ. Δηλαδή έλεος. Όπου ξέρω εγώ όλοι μαζί πέφτουν απάνω τους. Δηλαδή έλεος. Οπα. Άμα έμπαινε ήταν ωραία φάση. Όλα. Καμίδια. Άντε, έλειξ story. Το βάλανε. Κοίτα εδώ τώρα πως το βάζουν εμείς. Κοίτα το. Από εδώ έτσι. Μέσα. It's very nice. Ξέρω να το πετάξουμε. Πάω απ' έξω. Καλές να μπουν. Πού είναι το pause. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Πείτε μου άμα θέλετε να το συνεχίσω αυτό. Κάντε ένα like άμα σας άρεσε το βίντεο. Γράψτε κάτω τι θέλετε να παίξω να το συνεχίσω, επαναλαμβάνω. Και ένα subscribe γιατί με βοηθάει. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.